και εσύ? Ναι, και σήμερα όμως δεν θα κάνουμε όπως χθες και θα παίξουμε κανονικά, δηλαδή θα κάνουμε West και τέτοια. Και να ξέρετε, μην με ψάχνετε γιατί είμαι στο Prison το νησί, να ξέρετε. Γιατί την άλλη φορά εγώ είχα φύγει μόνος μου, είχα πατήσει το home και πήγα στο Prison και ο Ιωάννης είμαι στη τζούγκλα. Δυστυχώς, οπότε πάμε στο βίντεο. Ναι, τώρα σκοτώνω ένα monkey. Εντάξει, και τώρα παίρνω το χειρότερο boat στο παιχνίδι. Τι έγινε, Γιάννη? Βάζα έναν prisoner με το fruit μου και εξαφανίστηκε το μεταξύ και έκανε spawn πίσω. Μπρο, κοίτα λίγο ποιο αμάξι πήρα και μου έμεινε €1. Κοίτα. Rocket. Είχα 31€. From the island. Παιδιά, άμα κοπεί το βίντεο κάποιες φορές θα είναι επειδή θα βγω στο φορτιστή μου ή επειδή θα καίει και θα το ξαναβάζω. Παιδιά, έλα Γιάννη πες το. Και παιδιά, να ξέρετε, δεν ανεβάσαμε το άλλο βίντεο γιατί δεν προλαβαίναμε, ήταν νύχτα και έπρεπε να κοιμηθούμε, καταλάβατε, και το είχαμε ξεχάσει. Δεν ξέραμε αν το ανεβάσουμε σε λίγο ή τώρα, οπότε πάμε στο βίντεο πάλι. Ναι. Παιδιά, έχετε δει λίγο πόσο level είμαστε? Εγώ είμαι 207. 207, εγώ είμαι 249. Τώρα πήγα 209 levels και δεν πήγα στο άλλο. Οκ, εγώ κάνω το boss one, να πάω στο επόμενο, νομίζω στο επόμενο island. Όντως. Ναι, κοίτα, αυτό εδώ. Ναι, όμως εγώ δεν θα είμαι με τα παιδιά, δεν θα με βλέπετε. Ναι, παιδιά, θα κάνω πιο πολύ.